Κάθε εβδομάδα λοιπόν στην πράξη ανακαλύπτουμε την Ελλάδα που δημιουργεί και εμπνέει. Η οργανοποιός Κλειό Ξηρού μας ξαναγεί στην καθημερινότητά της, που αποτελείται από σφυριά και τανάλιες. Η επιχειρηματίας Χριστίνα Παντελεημονίτου μιλά για τα παιδιά της, τα μιλέλια, τα πρώτα ελληνικά χειροποίητα παραδοσιακά προϊόντα. Κι όμως η Ελλάδα έχει εθνική ομάδα ice hockey με πολύ σημαντικές διακρίσεις, αν και οι αθλητές προπονούνται κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες. Και τέλος αναλύουμε, ή καλύτερα ψυχαναλύουμε, τις παθογένειες της ελληνικής κοινωνίας με τον ψυχαναλυτή Ματθαίο Ιωσαφάτη. Είμαι και ίσως η μόνη που φτιάχνει όλα τα κρουστά. Αυτό που σε γεμίζει στο χόκκι είναι η ταχύτητα, η δύναμη του αθλήματος. Όταν εγώ πρώτο έκανα τα προϊόντα, δεν υπήρχε αγορά στην Ελλάδα, δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Οι άνθρωποι, επειδή έχουν ασυνείδητα πράγματα που δεν καταλαβαίνουν και πολύ φίλοι, γίνονται από άμυνα ψεύτικοι. Τα προϊόντα αυτά παραπέμπουν σε άλλες εποχές, σε αυτές της γιαγιάς μας, της προγιαγιάς μας. Η εταιρεία της Χριστίνας Παντελεημονίτου ήταν η πρώτη που πριν από 20 χρόνια άρχισε να κατασκευάζει ελληνικά χειροποίητα προϊόντα. Κάτι που συνεχίζει μέχρι και τις μέρες μας. Η εταιρεία ξεκίνησε από έναν εγκαταλελειμμένο μήλο που ανακαλύψατε πριν 20 χρόνια περίπου στην Λέσβο. Ναι, έναν μήλο 305 τότε ετών, εγκαταλελειμμένο περίπου 40-50 χρόνια, τότε που άρχισε η εκβιομηχάνηση της παραγωγής του αλευριού, και τον οποίο αναπαλαιώσαμε το 1992, ακριβώς πριν 20 χρόνια. Είπαμε ότι θα αναπαλαιώσουμε ένα νερόμυλο, γιατί υπήρχαν νερόμυλοι, αλλά είχαν αρχίσει και καταστρεφόντουσαν και κανένας δεν ήταν εν λειτουργία. Θα τον αναπαλαιώνουμε, θα ερχόντουσαν παιδιά, η καινούργια γενεά δηλαδή, να το δει αυτό το πράγμα. Παράλληλα, για να βλέπουν τα παιδιά, καλέθαμε αλεύρι. Το αλεύρι αυτό άρχισε να περισσεύει. Δεν είχαμε τι να το κάνουμε. Δεν μπορούσαμε να το δώσουμε στους φούρνους, γιατί ήταν σκληρούσι του και δεν τους ενδιέφερε. Δεν είναι για ψωμί, είναι για ζυμαρικά. Θέλαμε να δώσουμε ένα καλό παράδειγμα ενός αγροτουριστικού μοντέλου που δεν ήταν απλά δωμάτια προς ενοικίαση, ήταν κάτι παραπάνω που τότε δεν συνηθιζόταν στην Ελλάδα. Και τότε ξεκίνησα εγώ στο σπίτι μαζί με τα παιδιά μου, έχω 4 παιδιά, τότε είχα 3, να φτιάχνουμε τα ζυμαρικά. Με το σκεπτικό ότι θα βάζαμε προστιθέμενη αξία πάνω σε αυτά, μετά θα τα πουλούσαμε. Και με τα έσοδα θα συντηρούσαμε το μήλο και τις επισκέψεις των παιδιών, άρα θα ήταν ένα υγιές αγροτουριστικό μοντέλο. Αυτό θέλαμε να αποδείξουμε. Θέλετε, το αποδείξατε και έγινε. Αρχίσετε σιγά σιγά να επεκτείνεστε και σε άλλα προϊόντα. Η μεγαλύτερη γκάμα ξεκίνησε γιατί δεν είχαμε πάντα αλεύρι. Δεν είχαμε πάντα μάλλον νερό. Οπότε για να έχουμε πάντα αλεύρι. Και όταν στην αρχή τα φτιάχνα μόνη μου ήταν καλά. Όταν άρχισα να έχω και βοήθεια, έπρεπε κάπως οι άνθρωποι που ήταν κοντά μου να απασχοληθούν. Οπότε ξεκινήσαμε να κάνουμε και άλλα προϊόντα. Όπως? Ό,τι συντηρείται τα παλιά χρόνια όταν δεν υπήρχαν ψυγεία με τους φυσικούς τρόπους συντήρησης. Ξεκίνησα κάτι που δεν υπήρχε. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος έδωσε σημασία σε αυτά τα προϊόντα, τα παραδοσιακά μας, που τα είχαν οι γιαγιάδες μας
και τα φτιάχναν και καμαρώναν για αυτά, και μετά η γενιά των γονιών μας τα είχε περιφρονήσει, τα είχε πάρει ως δεδομένο, δεν τους έδινε πλέον αξία. Τώρα πια όμως γίνεται μια επιστροφή. Γίνεται μια επιστροφή και νομίζω ότι τα μιλέλιας συνετέλησαν και αυτά έστω και πάρα πολύ λίγο, γιατί δείξαν ένα δρόμο, ότι αυτά έχουν αξία. Όταν εγώ πρώτο έκανα τα προϊόντα, δεν υπήρχε αγορά στην Ελλάδα, δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Ο Έλληνας θεωρούσε αυτό που λέμε τώρα τελικατέσεν, καλός ή κακός, μόνο το ροκφόρ και το καπνιστό Σολομό. Οτιδήποτε μη ελληνικό. Ναι. Γι' αυτό ξεκίνησα κι εγώ πολύ πιο εύκολα εξαγωγές. Ήταν πολύ εύκολο, γιατί έξω και κυρίως και στην Αμερική αλλά και στη Γερμανία το θεωρούσαν πολύ σημαντικό να τρώει κανείς αυτές τις γεύσεις. Ήταν πολύ πιο εύκολο να κάνεις μια εξαγωγή από ότι ήταν να πουλήσεις ένα μικρό κατάστημα εδώ στην Αθήνα. Μια επιχείρηση σαν τη δική μου δεν μπορεί να μεγαλώσει πολύ. Το ζητούμενο είναι να υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις και όλες μαζί να έχουν μια ποιότητα η οποία να είναι εξίσου καλή, ώστε όλοι μαζί να έχουμε ένα όνομα, ότι αν πάρεις μια σάλτσα από την Ελλάδα είναι μια καλή σάλτσα, αν πάρεις ένα γλυκό του κουταλιού από την Ελλάδα είναι ένα καλό γλυκό του κουταλιού. Άρα δεν σας ενοχλεί ο ανταγωνισμός? Θέλετε καθόλου. να Μα είναι πολύ πιο εύκολη η ζωή μου από τότε που υπάρχει ανταγωνισμός. Γιατί μάλιστα είναι και τελείως λάθος λέξη ανταγωνισμός. Μάλλον κάτι σαν συναγωνισμός έπρεπε να λέγεται. Γιατί εγώ μόνη μου δεν μπορώ να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Μπορώ να πετύχω να τα βάλω σε καλά τελικατέσεν, όπως μπήκανε χρόνια στο Fortnum & Mason και τέτοια πράγματα. Αλλά είναι μια μικρή επιχείρηση. Όλοι μαζί όμως μπορούμε. Τώρα μάλιστα στην Ελλάδα, μάλλον στο εξωτερικό, που Έλληνες ανοίγουν τελικατέσεν σε πολλά μέρη και μάλιστα σε μεγάλες πόλεις, είναι σημαντικό για να γεμίσουν αυτά τα τελικατέσεν και να υπάρχει μια τέτοια ποικιλία που να δικαιολογεί την ύπαρξή τους. Το ζητούμενο είναι να υπάρχουν πολλές τέτοιες επιχειρήσεις. Οι τιμές πόσο ανταγωνιστικές είναι? Σε σχέση με άλλους που φτιάχνουν τέτοια προϊόντα χειροποίητα? Ναι. Μιλάω το ίδιο. Σε σχέση πιθανά και σε σχέση με άλλες χώρες. Μιλάω καθαρά σαν ελληνικό προϊόν. Κοιτάξτε, σε σχέση με την Ιταλία μάλλον. Ναι. Η Ιταλία κάνει πολύ ωραία προϊόντα, δεν είναι όμως χειροποίητα. Είναι πιο μαζικής παραγωγής. Οπότε είναι πιο οικονομικά. Το χειροποίητο πάντα είναι ακριβό. Γιατί επιμονή στο χειροποίητο? Γιατί αυτό αγαπώ να κάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Δηλαδή, ξυπνάω το πρωί με χαρά ότι θα έρθω εδώ να κάνω αυτά που είναι να κάνω. Παραπέμπει και λίγο σε άλλες εποχές, ξέρετε, έτσι. Σε έναν ρυθμό ζωής, σε έναν τρόπο ζωής πιο απλό, πιο ήρεμο, ίσως και πιο ανθρώπινο θα έλεγα. Καταρχήν το να παράγεις είναι μια μεγάλη ικανοποίηση. Θυμάμαι στην αρχή που πρωτοέφτιαχνα τα προϊόντα, σχεδόν στενοχωριόμουν όταν πουλιόντουσαν. Ήταν σαν να μου τα παίρνανε. Ήταν ένα αίσθημα έτσι πολύ... Σαν να κάνετε το παιδί σας. Περίεργο, ναι. Μα ήδη τα μιλέλια για μας είναι ένα μέλος της οικογένειας. Δηλαδή, θυμάμαι και τα παιδιά μου όταν φύγαν έξω να σπουδάσουν και παίρνανε τηλέφωνο, ρωτάγανε τι κάνει, ξέρω εγώ, μπαμπάς, τι κάνουν τα αδέλφια, τι κάνουν τα μιλέλια. Δεν διανόντουσαν να μην ρωτήσουν ανάμεσα στα άλλα μέλη της οικογένειας τι κάνουν και τι κάνουν τα μιλέλια.